Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Χοιρινό κοντοσούβλι με μπούκοβο για σήμερα. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Συνεργάτης και φίλος, ο Γιώργος Καραγιάννης. Γεια σας και από μένα, καλοί μου φίλοι και φίλες. Μαζί με τις συνταγές μου σας στέλνω και την αγάπη μου εδώ από το φιλόξενο χώρο του Brothers στον Κορυδαλό και να ευχηθώ σε όλους σας καλά σας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Μία ακόμα λοιπόν πάρα πολύ καλή συνταγή θα σας δείξουμε από το φίλο μας τον Γιώργο τον Καραγιάννη και όπως είπαμε με βάση τον μπούκοβο. Και όχι μόνο. Μείνετε μαζί μας να δείτε τη συνέχεια. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Λοιπόν, χοιρινό κοντοσούβλι για σήμερα με βάση όπως είπαμε τον μπούκοβο. Ζήτησα από το φίλο μας τον Γιώργο τον Καραγιάννη να μου κάνει μια σύνθεση και να έχει σαν βάση, σαν επίκεντρο το μπούκοβο, γλυκό και καυτερό. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ στο χοιρινό ειδικά. Λοιπόν, και έτσι βρήκαμε και ένα καλό χοιρινό κρέας από γουρουνάκι Ελευθέρας Βοσκής. Λίγο του βλέπω όμως, πόσο πήρες? Μόνο λίγο του βλέπεις, 1,5 κιλό έγινε, εντάξει. 1,5. Σικαραντίνα Από ένα θα πέτσα ακόμα. 1,5. Σικαραντίνα είμαστε. Λοιπόν, έχουμε και ζαρζαβατικά. Δεν θα φτιάξεις και ένα μουζάκι. Σίγουρα, αυτό είναι του στάνταρ. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα μεζεδάκια του Ανδρέα, να τον στείλω δηλαδή να μας φτιάξει ένα μεζεδάκι και να σας πω κι εγώ κάποια λόγια και πώς θα ετοιμάσετε αυτή την υπέροχη συνταγή. Όπως είπα και προηγουμένως, το κοντοσούβλι μας αυτό θα είναι αρωματισμένο και μαριναρισμένο με βάση το μπούκοβο. Λοιπόν, γι' αυτό τι κάναμε? Πήρα 3 μέρη μπούκοβο γλυκό και 1 μέρος μπούκοβο καυτερό, τα έκανα ανάμιξη και από αυτό το μείγμα πήρα για 1,5 κιλό κρέας, 3 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό και καυτερό μαζί, την αναλογία σας την είπα. Θα βάλουμε 3 γραμμάρια συναπόσπορο, σπόρι μουστάρδας που λέμε. Από εδώ γίνεται και η μουστάρδα. Λοιπόν, πρώτα θα χτυπήσω αυτά τα υλικά μαζί, περισσότερο για να σπάσουν οι σπόροι της μουστάρδας, αλλά και να γίνει πιο ψηλό το μπούκοβο. Λοιπόν, μετά από ένα καλό στούμπιγμα, είμαστε έτοιμοι να πάμε στα υπόλοιπα υλικά. Έγινε σχεδόν σκόνη, δεν θέλουμε να γίνει τελείως σκόνη. Αμέσως μετά θα προσθέσουμε το αλάτι. Θα βάλουμε για 1,5 κιλό 20 γραμμάρια αλάτι. Καλό θαλασσινό αλάτι. Εμείς χρησιμοποιούμε αλάτι βράχων. Εξαιρετικός είναι και ο ανθός αλατιού. Αφού στουμπίσαμε καλά και το αλάτι και έγινε ένα σώμα με τα μπαχαρικά μας, θα πάμε στα μυρωδικά. Εδώ έχουμε θυμάρι και δενδρολίβανο και θέλουμε 1,5 γραμμάριο για το 1,5 κιλό κρέας και έχουμε και ρίγανη με θρούμπι από 0,75 γραμμάρια για 1,5 κιλό κρέας. Η ακρίβεια στις ποσότητες κυρίως αυτών των μυρωδικών είναι πάρα πολύ σημαντική, γι' αυτό προτείνουμε πάντα να έχετε στο σπίτι σας μια ζυγαριά ακριβίας. Τα αναμειγνύουμε και αυτά με τα υπόλοιπα μπαχαρικά. Με αυτόν τον τρόπο τα μυρωδικά μας, με αυτή τη σύνθλιψη δηλαδή, θα απελευθερώσουν αρώματα τα οποία θα περάσουν στο αλάτι και έτσι θα πάρουμε μια μοναδική σύνθεση αρωματική μπαχαρικών
και θα απογειώσουμε τη γεύση αυτού του χοιρινού κρέατος. Πάμε να σας δείξω πώς θα προσθέσετε αυτά τα μπαχαρικά σιγά σιγά, γιατί η λεπτομέρεια είναι αυτή που κάνει τη διαφορά, έχουμε πει πολλές φορές. Το μείγμα εδώ των μπαχαρικών μας είναι έτοιμο και πάμε να μαρινάρουμε. Έχουμε ανάψει και το τζάκι, γιατί κάνει κρύο σήμερα αρκετό. Λοιπόν, η πρώτη ύλη πρέπει πάντοτε να είναι άριστης ποιότητας. Εμείς επιλέγουμε χοιρινά ελευθέρας βοσκής και εδώ πέρα έχουμε κομμάτι από ξεκοκαλισμένη σπαλομπριζόλα. Έχει το λιπάκι της ενδιάμεσα, είναι μαλακό, είναι τρυφερό κρέας, μας αρέσει πολύ από αυτό το μέρος του ζώου. Λοιπόν, προσθέτουμε τώρα το αλάτι με τα μπαχαρικά σταδιακά. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Έτσι θα πετύχετε ομοιομορφία κατανομής των μπαχαρικών και του αλατιού. Είναι σημαντική η λεπτομέρεια. Και τέλος θα προσθέσουμε 75 ml ηλιέλαιο για το 1,5 κιλό κρέας. Προσθέτουμε ηλιέλαιο γιατί θέλουμε ένα λάδι το οποίο θα τρυφεροποιήσει το κρέας, αλλά δεν θέλουμε να έχει γεύση και ιδιαίτερη οσμή, να είναι ουδέτερο δηλαδή. Γι' αυτό το λόγο βάζουμε ηλιέλαιο. Κάντε για 2-3 λεπτά ένα καλό μασάζ εδώ στο κρέας. Το λαδάκι θα βοηθήσει και στα αρώματα των μπαχαρικών και των ηριδικών να εισχωρήσουν λίγο πιο μέσα από την επιφάνεια του κρέατος. 3 ώρες στο ψυγείο και είμαστε έτοιμοι για σούβλισμα και ψήσιμο. Και περιμένω το μικρό τώρα για τα τσιπουράκια. Έχουμε φτιάξει ακόμα ένα λάδι αρωματικό. Θα το χρησιμοποιήσουμε κατά την ώρα του ψησίματος και θα σας πούμε τότε τι περιέχει και πώς το φτιάξαμε. Μείνετε μαζί μας για τη συνέχεια. Λοιπόν, εμείς πάντως το τζακάκι μας το έχουμε ανάψει για να κάνουμε και ατμόσφαιρα. Μεζεδάκια έχουμε. Τσιπουράκι. Τσιπουράκι εδώ. Ωραία, έχουμε. Λοιπόν, να πιούμε ένα στην υγειά μας και στην υγειά σας. Λοιπόν, στην υγειά μας. Στην υγεία Στην υγειά σας. Φωτιά άναψε, σε 20 με 30 λεπτά θα είμαστε έτοιμοι για τα κουντοσουβλάκια. Πάμε για σούβλισμα. Πριν να ανάψει η φωτιά, καλό είναι να σουφλίσουμε τα κουντοσούβλια, να τα έχουμε έτοιμα. Στην αρχή βάζουμε το πρώτο κομμάτι να έχει λίπος. Και μετά βάζουμε ένα χωρίς λίπος και πάλι ένα να έχει λίγο λίπος. Άλλα λόγια, όσο πιο όμορφο είναι το σούβλισμα, τόσο καλύτερα. Όσο καλύτερα κατανέμεται το λίπος είναι πιο καλά. Έτσι. Και πάλι το τελευταίο πρέπει να είναι με λίπος. Το απλώνουμε λιγάκι. Κάναμε μικρά κουντοσούβλια, όχι με πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι κρέατος, γι' αυτό θα ψήσουμε και σε δυνατή φωτιά. Για λίγη ώρα. Λοιπόν, τα κάρβουνα είναι έτοιμα. Έχουμε βάλει και λίγα κάρβουνα από το τζάκι για να ψήσουμε περισσότερα λαχανικά. Βάσει και προτάσω τον Ανδρέα γιατί τα βρήκε λίγα τα κουντοσούβλια. Αν με λαχανικά θες με κουρτάσει. Πιάνει τόπο. Λοιπόν, εξάλλου όταν τρώμε κρέας είπαμε,
Πάντα να το συνοδεύουμε με ψητά και με άλλα φυτά. Εμάς μας αρέσουν πολύ τα ψητά και τα όμορφα βέβαια, αλλά όταν έχουμε φωτιά προτιμάμε αυτά. Δεν θα σταυτώσουμε γιατί τα κουντουσούβλια μας δεν είναι σε μεγάλο μέγεθος τα κομμάτια και θέλουμε δυνατή φωτιά από την αρχή. Λοιπόν, και το ψήσιμο αρχίζει. Δεν έχουμε σταυτώσει τη φωτιά, περιμέναμε όμως λιγάκι. Θα ψήσουμε με δυνατή φωτιά γιατί τα κουντουσούβλια μας είναι μικρά σε μέγεθος τα κομμάτια και έτσι θέλουμε δυνατή φωτιά από την αρχή. Και τα λαχανικά μας, κολοκυθάκι για τα τσιπουράκια μας, αλλά και η συνοδεία του κρέατος. Όπως βλέπετε, οι πιπεριές και οι μελιτζάνες είναι τέλος εποχής, ό,τι βρήκαμε στη λαϊκή, γιατί καλό είναι, γι' αυτό είναι κατσιασμένες. Καλό είναι τα λαχανικά αλλά και τα κρεατικά να είναι στην εποχή τους, πάντα έχουν τα καλύτερα γευστικά αποτελέσματα. Βάλαμε και τον απορροφητήρα. Βλέπετε πάρα πολύ γρήγορα σε δυνατή φωτιά έχουν αλλάξει χρώματα από κουντουσούβλια και αυτό θέλουμε. Τα λαχανικά μας θέλουν και αυτά γύρισμα. Η περιστροφή μας δίνει πάντα μοναδικά αποτελέσματα στην ομοιομορφία όσον αφορά την ομοιομορφία του ψησίματος και εκεί κρύβεται και ένα από τα μυστικά της γεύσης, στο ψήσιμο. Προσέχουμε τα λαχανικά, μην τα κάψουμε, δεν θέλουν πολύ, μόνο το κολοκυθάκι αργεί πάντα. Βλέπετε την πορεία του ψησίματος, ομοιόμορφο ψήσιμο, 6-7 λεπτά από τη στιγμή που τα βάλαμε πάνω. Λοιπόν, θα πάρουμε μια θερμοκρασία, όχι για κανέναν άλλο λόγο, αλλά για να μαθαίνουν οι καινούργιοι ψήστες για να βλέπουν την πορεία του ψησίματος. Βλέπετε στους 58 βαθμούς. Είναι χοιρινά, θα τα πάμε από τους 65 μέχρι τους 75. Εμείς θεωρούμε ιδανικό εκεί στους 75 βαθμούς. Άρα έχουμε ακόμα περιθώριο. Αρχίζουν να παίρνουν χρώμα. Ένα τέτοιο μέγεθος κουντουσούβλι σε δυνατή φωτιά χρειάζεται περίπου 20 λεπτά για να είναι έτοιμο. Θα είναι τραγανό απ' έξω, με ωραία κρούστα και ζουμερό από μέσα. Θα ξαναπάρουμε ακόμα μία μέτρηση θερμοκρασίας σε λίγο για να δείτε την πορεία του ψησίματος. Εμείς λόγω εμπειρίας μετράμε μία φορά προς το τέλος. Το θερμόμετρο είναι εργαλείο και τα εργαλεία κάνουν το μάστορα. Έλα να πάρουμε μία μέτρηση ακόμα, να δούμε την πορεία του ψησίματος, από το ίδιο κομμάτι πάντα. 66 και ανεβαίνει σιγά σιγά, δηλαδή κοντεύουμε. Άρα με το που θα πάρει καλό χρώμα απ' έξω, θα είναι και από μέσα στους 75 βαθμούς που θέλουμε. Τη στιγμή και το σημείο που θα βγάλουμε το κουντουσούβλι μας από τη φωτιά είναι πάρα πολύ σημαντική και αυτό θα κρίνει πόσο ζουμερό και πόσο νόστιμο θα είναι το κουντουσούβλι μας. Εδώ έχουμε κάνει ένα λάδι όπως σας είπα, στο οποίο έχουμε προσθέσει 2 σκυλίδες σκόρδο μέσα σε 75 ml ηλιέλαιο και 2 πρέζες κουρκουμά, σκόνη. Και με αυτό θα κάνουμε επάλυψη σε αυτό το στάδιο στα κουντουσούβλια μας. Μπορείτε να ξεκινήσετε τις επαλύψεις και από λίγο νωρίτερα. Και τα περάματα δεν σταματών, να δούμε και το κολοκυθάκι πώς θα είναι. Βέβαια. 2 επαλύψεις και να ξέρετε ότι όπως είπα και στην αρχή οι λεπτομέρειες είναι αυτές που κάνουν τη διαφορά. Να κάνουμε ακόμα μια μέτρηση, η τελευταία, περισσότερο για να δείτε εσείς
Τώρα μαθαίνετε για το ψήσιμο. Βλέπετε 75 βαθμούς και έχουμε περάσει, άρα τα βγάζουμε. Αν τα αφήσουμε να πάρουν κι άλλο χρώμα, θα τα στεγνώσουμε. Εδώ τώρα θα τα σκεπάσουμε για 6-7 λεπτά και μετά θα δοκιμάσουμε. Λαδόκουλα από μέσα και απ' έξω αλουμινόχαρτο. 6-7 λεπτά και είμαστε έτοιμοι να τα δοκιμάσουμε. Ήρθε η ώρα των αποκαλυπτηρίων. Μετά από 6-7 λεπτά έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Αρχίσαμε να μουγκρίζουμε. Από μυρωδιά όμως. Άλλο πράγμα. Λοιπόν. Και πολύ μαλακό φαίνεται. Βέβαια. Όταν ψήνεται σωστά, είναι ζουμερό. Καταλαβαίνω στο κόψιμο πόσο ζουμερό είναι. Όλες οι σούβλες είναι μία και μία. Μην κόψουμε άλλο γιατί θα κρατιέμαι. Θα μου έρθει σβησμάρα που λέμε. Το χέρι σου. Θα δείτε πόσο ζουμερό είναι. Καλό. Τέλειο. Και γευστικό και μαλακό πολύ, Απίστευτη γεύση. Φοβερό. Γιώργη, έγραψες πάλι. Να είσαι καλά, Γιώργη. Τέλειο. Τώρα όσον αφορά τα σαλατικά μας, πηγαίνει λίγο αλατορίγανη, 2 προς 1, 2 αλάτι δηλαδή ένα ρίγανη, ξιδάκι, και έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Και βουτιά στη σαλάτα. Πάντα είναι ωραία αυτά. Τέλεια. Εξαιρετικά κρέατα, εξαιρετικά λαχανικά, ψητά, όλα στην εποχή τους. Καλή παρέα χρειάζεστε και βάλτε φωτιά και ψήστε. Έτσι ακριβώς. Στην υγεία μας, αδερφέ. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας, Στην υγεία σας. φίλε. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας.